Όταν έχουμε ενόχληση στον ώμο, ένας από τους βασικούς μυς που είναι κακοποιημένος είναι ο υπακάνθιος. Αυτός βρίσκεται κέντρο στην ομοπλάτη. Ο υπακάνθιος είναι ένας από τους μυς του στροφικού πετάλου, ένας από τους μυς που σταθεροποιούν την άρθρωση του ώμου δηλαδή. Βρίσκεται στην εξωτερική επιφάνεια της ομοπλάτης και καταλήγει στην έξω επιφάνεια του ώμου. Είναι δε ένας από τους βασικούς μυς που όταν συσπαστεί έντονα δημιουργεί ενόχληση στον ώμο και περιορίζει εξαιρετικά την κινητικότητά του. Αν έχουμε σημεία πυροδότησης πόνου ή trigger points στον υπακάνθιο, αυτά αντανακλούν πόνο κυρίως στην μπροστινή επιφάνεια του ώμου και όπως χαρακτηριστικά λένε οι πάσχοντες βαθιά μέσα στην άρθρωση, με επέκταση στην μπροστινή και πλάγια επιφάνεια του βραχίωνα, εκεί που είναι δηλαδή ο δικέφαλός μας, και ενίοτε και προς τον πύχη, προς τη μεριά του αντίχειρα και του δείκτη. Πιο σπάνια αντανακλά πόνο στην πλάτη, μια γραμμή παράλληλη με την ομοπλάτη μας και πιο ψηλά στον αυχένα. Σε έντονο σπασμό του μη, χαρακτηριστική είναι η αδυναμία έσω στροφής του ώμου, το να μπορέσουμε δηλαδή να φέρουμε το χέρι πίσω από την πλάτη, όπως για να κουμπώσουμε σουτιέν ή για να πιάσουμε το πορτοφόλι που έχουμε στην πίσω τσέπη. Περιορίζει επίσης την ανύψωση του χεριού ως το κεφάλι, δεν μπορούμε να λουστούμε εύκολα ή να χτενιστούμε, να βουρτσίσουμε τα δόντια μας ή ακόμα και να φέρουμε το φαγητό στο στόμα. Δημιουργεί έντονο πόνο τη νύχτα, ανεξάρτητα από τη θέση στην οποία κοιμόμαστε, είτε κοιμόμαστε στο χέρι που πονάει, είτε κοιμόμαστε επάνω στην άλλη πλευρά, και πόνο σε οποιαδήποτε όθηση με τα χέρια, όπως για να σηκωθούμε από καρέκλα ή από το κρεβάτι βοηθώντας με τα χέρια, ενώ οι οριζόντιες επικλινείς και στρατιωτικές πιέσεις δημιουργούν επίσης ενόχληση. Συνήθως υπάρχει μικροτραυματισμός που ξεκινάει και τη χιονοστιβάδα των συμπτωμάτων, όπως τράβηγμα λουριού από σκύλο, πτώση επάνω στο χέρι με το χέρι πίσω από το σώμα, forehand κίνηση στο τένις, έντονη χρήση μπατών ή πτώση σε σκι. Παίρνουμε λοιπόν μπαλάκι του baseball ή μπαλάκι του τένις σε σκληρότερη επιφάνεια, το τοποθετούμε στο κέντρο της ομοπλάτης και ξαπλώνουμε πάνω του. Σηκώνουμε λοιπόν την ομοπλάτη, τοποθετούμε το μπαλάκι στο κέντρο της ομοπλάτης και αφήνουμε το βάρος μας να πέσει προς αυτή την πλευρά. Κρατάμε αυτή την πίεση για 30 δευτερόλεπτα. Εκτός από τη χαλάρωσή του με το μπαλάκι, ανακούφιση μπορεί να προσφέρει και η διάταση του μη που έχουμε δείξει σε προηγούμενο βίντεο, μπορείτε να δείτε στο link που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σας. Για τη βελτίωση της έσω στροφής, της κίνησης του χεριού πίσω από την πλάτη, μπορείτε επίσης να κάνετε την BNF διάταση που έχουμε δείξει επίσης σε προηγούμενο βίντεο, που ο σύνδεσμός του εμφανίζεται τώρα στην οθόνη, και τους δύο συνδέσμους μπορείτε να τους βρείτε στο κείμενο κάτω από το βίντεο. Όσον αφορά τον ύπνο τώρα, όταν κοιμόμαστε πάνω στο χέρι που πονάει, πιέζεται ο υπακάνθιος από το βάρος του σώματος και διαμαρτύρεται, και όταν κοιμόμαστε επάνω στην άλλη πλευρά, αλλά με το χέρι που πονάει να ακουμπάει στο στρώμα, να είναι δηλαδή μπροστά από το σώμα μας σε χαμηλότερο επίπεδο από αυτό του ώμου, ο μυς πάλι διατείνεται και διαμαρτύρεται. Η λύση είναι να κοιμηθούμε από την πλευρά που δεν ενοχλεί, που δεν πονάει, και να χρησιμοποιήσουμε ένα μεγάλο μαξιλάρι πάνω στο οποίο στηρίζουμε το πάσχον χέρι με τέτοιο τρόπο, ώστε ο καρπός, ο αγκώνας και ο ώμος να είναι όλα ψηλά στο ίδιο επίπεδο. Αν αποφασίσετε να δοκιμάσετε να χαλαρώσετε τον υπακάνθιό σας, μην παραλείψετε να ακούσετε τις βασικές οδηγίες για το πώς κάνουμε ισχυμικές πιέσεις σε trigger points με ασφάλεια. Αν βρήκατε ενδιαφέρον αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like, και αν επιθυμείτε να δείτε στο μέλλον και άλλα αντίστοιχα ή έχετε κάποια ερώτηση, αφήστε μου σχόλιο. Ας μην ξεχνάμε, όταν δουλεύουμε trigger points, είτε στον εαυτό μας είτε σε άλλους, είτε με μπαλάκι είτε με το χέρι, ιδανικά η ισχυμική πίεση, η σταθερή δηλαδή πίεση που ασκούμε για να χαλαρώσει ο μυς, χρειάζεται να είναι τουλάχιστον 30 δευτερόλεπτα. Αν είναι λιγότερο, δεν πρόκειται να έχουμε μόνιμα άμεσα αποτελέσματα. Και επίσης, η ένταση της ενόχλησης που δημιουργούμε με την πίεση χρειάζεται να μην ξεπερνάει το 7 σε μια κλίμακα πόνου που ξεκινάει από 0 και τελειώνει στο 10, όπως στο 0 είμαστε τέλεια, δεν έχουμε κανένα πόνο, και στο 10 είναι ο μέγιστος, φανταστικός, υποθετικός ίσως πόνος για τον καθένα προσωπικά.